Κάποιο που να μην είναι σπασμένο. Μα βέβαια! Ακολουθήστε με. Τι είδους αυτοκίνητο ψάχνετε? Κάποιο που να μην είναι σπασμένο. Μα βέβαια! Ακολουθήστε με. Τι είδους αυτοκίνητο ψάχνετε? Κάποιο που να μην είναι σπασμένο. Μα βέβαια! Ακολουθήστε με. Τι είδους αυτοκίνητο ψάχνετε? Κάποιο που να μην είναι σπασμένο. Μα βέβαια! Ακολουθήστε με. Τι είδους αυτοκίνητο ψάχνετε? Κάποιο που να μην είναι σπασμένο. Μα βέβαια! Ακολουθήστε με. Τι είδους αυτοκίνητο ψάχνετε? Κάποιο που να μην είναι σπασμένο. Μα βέβαια! Ακολουθήστε με. Τι είδους αυτοκίνητο ψάχνετε? Κάποιο που να μην είναι σπασμένο. Μα βέβαια! Ακολουθήστε με. Τι είδους αυτοκίνητο ψάχνετε? Κάποιο